μιλάς γιατί γράφεις. Μιλάς, ναι. Γράφει εκεί. Καλώς είναι ο δρόμος. Ξεπουδός να αυτιά. Και ποδηλάτες που ανέβηκαν. Ο κατήφορος είναι εύκολος. Και εδώ. Εδώ που είχε τη βούτα. Βλέπεις αυτή τη βλέπεις. Ναι. Βλέπω πίσω. Τι είναι, νόμιζα με λάδια. Καλά γύραν τα λάδια εδώ, ναι. Έχει λάδι. Για να κολλήσω. Δεν σου είπα, παιδί μου, να ρίξει άσφαλτο. Όπου υπάρχει επίμαχο σημείο, θα έχουμε τακτοποιήσει. Και πιο πάνω κι άλλοι. Δεν βγαίνεις εδώ, δεν βγαίνεις τα πάρνακια. Δεν έχει τίποτε. Το αν έχει κανένα μια τροϊκούλα που είναι τέσμα. Κοίτα εδώ, τα πατήματα εδώ που πατάνε. Δεν τα συζητάμε, δεν είναι... είναι ανήβα, αυτά υπήρχαν πάντα. Νομίζω ότι την έχουμε φτιάξει, αν θυμάμαι καλά, για να... δεν το θυμάμαι. Γιατί μου μίλαγε ο Πέτρος και το ξέχασα. Ορίστε. Τι βάζεις? Έχει όλη αυτή και την τερματίσεις απάνω. Επάνω. Ναι, την τερματίσεις εδώ στην αυτή. Για καλά είναι. Τι βλέπεις? Αξιόπιστη. Και η επιτήτσα δεν έγινε τώρα.
της έχει γίνει μήνες τώρα. Αυτοί, ξέρεις τι μου είπαν, κάποιος μου είπε χθες, δεν θυμάμαι ποιος μου το είπε, ότι δεν ζητήσανε κανέναν αγώνα. Είναι μια χαρά είναι. Και βγαίνει και απάνω. Και οι παριέρες υπάρχουν αριστερά. Όλες. Πήγαινε μέχρι το στόπ επάνω, μέχρι το πάρκ θα δούμε. Δεν είμαστε μέσα. Εντάξει. Συγγνώμη, βλέπεις εσύ ότι έχει κάποιο πρόβλημα. Στην καλύτερη της μορφή είναι. Θες να την γράψω και στο κατέβασμα? Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν έγραψε. Μια χαρά είναι. Εγώ την γράφω και στο κατέβασμα, δεν θέλω να χάσω τίποτε. Μια χαρά είναι. Ποιος έλεγε ότι η καταστροφή Η γνωστή παρέα. ο Άρης δεν έλεγε ότι είναι καταστροφή. Ναι. Και ότι θέμα τους κατοίκους δεν είναι ασφαλτοστός. Κάπου τι μαλάκες. Έλα. Βάζεις και το στόπ εδώ πέρα, το YouTube Night. Ναι, Βάζεις και αυτή και αυτή μέσα. Διότι εδώ το έχουμε φτιάξει. Έτσι δεν γίνεται, εδώ υπάρχει, αλλά υπάρχει. Παιδιά κανονικά δεν λείπει τίποτα. Δεν είναι. Παιδιά είναι κανονικά στις θέσεις τους όλες. Τι μου λες? Παλιά τη βάζαμε όμως λίγο πέρα. Ναι, εδώ πέρα. Να, τερματισμός είναι εδώ. Υπάρχει ακόμα. Και εδώ να την πάρουμε είναι μια χαρά. Ναι, όπου θες τη βάζεις. Όπου θες τη βάζεις. Και στα πατήματα ειδικά την έχουν φτιάξει πάρα πολύ. Οι φορκέτες, οι στροφές είναι όλες πεντακάθαρες. Δεν έχουν απολύτως τίποτα. Είναι έψαχη. Δεν έχει. Ούτε εκτός, ούτε τίποτα. Τι μου λες, έχει καθίδες, έχει τίποτα. Σαμαράκια. Έχει κατολίστες, έχει τίποτα. Τι θα σου ζήσει. Στο μπάσιμο εδώ της τροφής μέσα τζάμι, καινούργια άσφαλτος. Εδώ στο έμπα και στο έβγα. Εδώ πανέβηκε και Κύρκος την άλλη φορά. Εδώ που υπήρχε κάτι. Το ήταν φακωμένο εδώ πέρα, θυμάσαι πως ήταν. Γιατί εδώ. Τα πράγματα με την ομάδα τους, τώρα περιμένεις να την άσχει το κάθε άλλο. Και εδώ πέρα της Σοφία είναι μια χαρά. Κοίτα εδώ. Με άσφαλτο καινούργιο μέσα. Κοίτα Θεέ. Υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν είναι στον κόσμο. Μια χαρά είναι. Και έτσι μας έλεγε ότι καταστροφή έγινε. Είχε έρθει με τους κατοίκους και ζητάγανε και κάνανε και φτιάχνανε. Στο μυαλό του έδωκα έβλεπε έγχρωμα. Τόσο φαντασία φτιάχνει. Τι είπες? Τόση φαντασία. Ναι. Δεν θέλουμε να δούμε την πραγματικότητα. Όχι. Είναι κακοπροαίρετοι άνθρωποι, είναι αυτό που λέω. Είναι υπεροψία και αλαζονία της εξουσίας την οποία είχαν αποκτήσει. Μα και το ύφος που σου μιλάγανε και σου απαντάγανε, νόμιζες ότι κάποιοι είναι, δηλαδή δεν είναι ότι μίλαγε σε άνθρωπο. Είναι αγκαβαλής στο καλά. Εντελώς και παντελώς. Δεν θέλω να δούμε την πραγματικότητα. Το κατάλαβα. Μια απάντησα μου.
Για πάμε. Πετράει. Πήγα. Δεν ψάχνει τίποτα η παιδίτσα. Πολύ ωραία είναι. Να γράψουμε και το χώρο εδώ πέρα όλων. Ναι, έγραψε το χώρο. Πού πας? Όλα λειτουργούν κανονικά. Μια χαρά είναι. Πρέπει τι μαλάκες είναι. Ναι, ναι. Το warm-up. Θέλαμε για προθέρμανση εδώ και από εδώ και κάτω ήταν τα... Μάλιστα. Και από εδώ πέρα τα πίτσα. Από εδώ και κάτω τα πίτσα. Εδώ και κάτω τα πίτσα. Τα οποία είναι όλα σε άψογη κατάσταση. Μια χαρά είναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο ιδανικός χώρος για πίτσα. Τίποτα. Ο χώρος άπλετος, καθαρός, τα πάντα εδώ. Συγκέζα το γράψα.